σημερινή μέρα. Αφήστε λοιπόν για αύριο τα σημαντικά, γιατί η σημερινή έχει λίγο από τη φασίνα, από τη λάτρα της χθεσινής, χωρίς να μπορείτε πραγματικά να πείτε ότι εντάξει, ξεμπερδεύω. Θα τη φάτε όλη αυτή την ημέρα, είτε στα επαγγελματικά, είτε στα πρακτικά, είτε σε θέματα που σχετίζονται με το σπίτι, με τις σχέσεις. Γενικώς θα έλεγα, ο λίγον τι αποφράσει ημέρα, όχι και πάρα πολύ, αλλά η αυριανή προσφέρεται πραγματικά για όλα, σε ένα διάστημα που δεν είναι εύκολο, που θέλει πολύ κουράγιο και ψυχραιμία και πάνω απ' όλα διπλωματία που δεν φημίζεστε για αυτήν. Και να περάσουμε στον Ταύρο με ταχύτητα σήμερα, γιατί είναι πιο ευνοϊκή ημέρα, γιατί μπορείτε να κάνετε κάποιες καλύτερες κινήσεις σε όλους τους τομείς και επειδή η αυριανή ημέρα είναι λίγο πιο φορτωμένη, θα χρειαστεί λοιπόν σήμερα να ελαφρύνετε ή δυνατόν και την αυριανή, ιδιαίτερα σε θέματα που είναι λίγο προβλέψιμα. Είναι πράγματα για το σπίτι, είναι οικονομικά, είναι τούτο, είναι εκείνο. Γενικότερα και για τις σχέσεις σας, η σημερινή μέρα προσφέρεται λίγο περισσότερο. Άρα λοιπόν εντάξτε όσα θέματα μπορείτε στο σήμερα. Αύριο καλύτερη προεργασία, γιατί κάτι το σπίτι, κάτι χώρι, κάτι συγγενικά πρόσωπα, ο καθένας με το μακρύ του και το κοντό του. Και να περάσουμε στους διδύμους. Η εύνοια της εβδομάδας αφορά σε δύο τελίτσες. Σε τι αφορά άραγε? Στα οικονομικά, που μπορείτε να κάνετε κάποιες καλύτερες εσείς, να ρυθμίσετε πάσης φύσεως γραφειοκρατικά θέματα. Αυτά που λέμε, τους λογαριασμούς, τις κάρτες, αποδείξεις, τιμολόγια, όλο αυτό το πράγμα, συν ό,τι σχετίζεται με το διαδίκτυο, σπουδές, θέματα που σχετίζονται με τα παιδιά, αλλά και το μεταφορικό μέσο, ταξίδια και μετακινήσεις. Και εδώ λέμε το εξής, μια συμβουλή. Μην αφήνετε πολλά για το τέλος της εβδομάδας. Ό,τι μπορείτε και σήμερα και αύριο. Ευνοϊκές ημέρες, η αυριανή μάλιστα προσφέρεται και κάπως περισσότερο. Γενικά ημέρες βοηθητικές και για να συσφίξετε σχέσεις και για να κάνετε γνωριμίες και για να κάνετε λίγο την καλύτερη κατάσταση, λίγο καλύτερη την κατάσταση στο γάμο ή τη σχέση σας.